Η Σαντορίνη, το ελληνικό νησί, είναι μια εικόνα μαγευτικής ομορφιάς. Λευκά χωριά αγκαλιάζουν τις απόκρημνες πλαγιές, βλέποντας την καλντέρα που σχηματίστηκε από μια κολοσιαία ηφαιστειακή έκρηξη πριν από χιλιετίες. Όμως κάτω από αυτήν την ιδηλιακή εικόνα, ένας κοιμισμένος γίγαντας έχει αρχίσει να ξυπνά. Από τον Αύγουστο του 2024, το ηφαίστειο της Σαντορίνης δείχνει σημάδια αφύπνισης, μια απαλή υπενθύμηση των ισχυρών δυνάμεων που κρύβονται κάτω από την επιφάνεια της γης. Ενώ δεν υπάρχει άμεσος λόγος ανησυχίας, οι επιστήμονες παρακολουθούν στενά την κατάσταση. Η δραστηριότητα του ηφαιστείου, αν και ήπια προς το παρόν, χρησιμεύει ως μια έντονη υπενθύμηση ότι η γη είναι ένας δυναμικός και συνεχώς μεταβαλλόμενος πλανήτης. Η πρόσφατη δραστηριότητα απέχει πολύ από την καταστροφική έκρηξη που κατέστρεψε τη Σαντορίνη στην εποχή του Χαλκού. Εκείνο το αρχαίο γεγονός, μια από τις πιο ισχυρές ηφαιστειακές εκρήξεις στην καταγεγραμμένη ιστορία, αναμόρφωσε το νησί και έστειλε οστικά κύματα σε όλη τη Μεσόγειο. Σήμερα η δραστηριότητα του ηφαιστείου χαρακτηρίζεται από ανεπαίσθητες μετατοπίσεις και δονήσεις, έναν λεπτό χορό της δύναμης της φύσης. Οι επιστήμονες χρησιμοποιούν μια σειρά από όργανα για να παρακολουθήσουν αυτές τις αλλαγές, από ευαίσθητα σεισμόμετρα που ανιχνεύουν μικροσκοπικές δονήσεις εδάφους, έως αναλυτές αερίων που μυρίζουν αλλαγές στην αναπνοή του ηφαιστείου. Η τρέχουσα δραστηριότητα, αν και δεν αποτελεί άμεση απειλή, υπογραμμίζει τη σημασία της κατανόησης και του σεβασμού των δυνάμεων της φύσης. Το ηφαίστειο της Σαντορίνης, ένας κοιμισμένος γίγαντας που ξυπνά αργά από τον ύπνο του, χρησιμεύει ως μια ισχυρή υπενθύμηση της ακατέργαστης δύναμης της γης. Προσθέτοντας την ανησυχία, μια σειρά από σεισμούς έχει ταρακουνήσει το νησί τους τελευταίους μήνες. Από τον Ιανουάριο του 2025, πάνω από 150 δονήσεις έχουν καταγραφεί στην περιοχή, μερικές αρκετά δυνατές για να προκαλέσουν μικρές κατολισθήσεις. Αυτές οι δονήσεις, αν και ανησυχητικές, δεν είναι ασυνήθιστες σε σεισμικά ενεργές περιοχές όπως το Αιγαίο Πέλαγος, όπου οι τεκτονικές πλάκες συγκρούονται συνεχώς. Οι πιο σημαντικές δονήσεις έχουν επικεντρωθεί κοντά στη μικρή ακατοίκητη νησίδα της Ανίδρου, που βρίσκεται λίγα μόλις μίλια βορειοανατολικά της Σαντορίνης. Στις 9 Φεβρουαρίου 2025, ένας μήνος από πάνω από 100 σεισμούς συγκλώνησε την περιοχή, με τον ισχυρότερο να καταγράφει μέγεθος 3,6 βαθμών της κλίμακας Ρίχτερ. Ενώ δεν ήταν αρκετά ισχυροί για να προκαλέσουν σημαντικές ζημιές, αυτοί οι σεισμοί έχουν δικαιολογημένα προκαλέσει ανησυχίες στους κατοίκους και τους επισκέπτες. Οι σεισμοί είναι μια έντονη υπενθύμηση των πάντα παρόντων γεωλογικών δυνάμεων που λειτουργούν κάτω από το Αιγαίο Πέλαγος. Η περιοχή βρίσκεται πάνω σε ένα πολύπλοκο δίκτυο ρηγμάτων, όπου η αφρικανική τεκτονική πλάκα τρίβεται πάνω στην ευρασιατική πλάκα. Η πρόσφατη σεισμική δραστηριότητα, αν και νευρολογική, παρέχει στους επιστήμονες πολύτιμα δεδομένα για να μελετήσουν την περίπλοκη λειτουργία του πλανήτη μας. Αναλύοντας τα πρότυπα και τα χαρακτηριστικά αυτών των σεισμών, οι ερευνητές μπορούν να αποκτήσουν μια βαθύτερη κατανόηση των τεκτονικών δυνάμεων που διαμορφώνουν την περιοχή του Αιγαίου. Τα πρόσφατα γεγονότα χρησιμεύουν ως μια έντονη υπενθύμηση του ταραχώδους γεωλογικού παρελθόντος της Σαντορίνης. Το νησί φέρει τα σημάδια της βίαιης ιστορίας του, μια απόδειξη της καταστροφικής δύναμης της φύσης. Το πιο σημαντικό από αυτά τα γεγονότα συνέβη γύρω στο 1600, όταν μια κολοσιαία ηφαιστειακή έκρηξη, που εκτιμάται ότι είναι μια από τις μεγαλύτερες στην ανθρώπινη ιστορία, ξέσπασε το νησί, διαμορφώνοντας την εμβληματική καλντέρα που βλέπουμε σήμερα. Αυτό το καταστροφικό γεγονός, γνωστό ως η μινωική έκρηξη, έθαψε την αρχαία πόλη του ακρωτηρίου κάτω από μια παχιά κουβέρτα από τέφρα και ελαφρόπετρα, διατηρώντας την σε μια απόκοσμη κατάσταση παγωμένου χρόνου. Η έκρηξη προκάλεσε ένα τσουνάμι που κατέστρεψε την Ανατολική Μεσόγειο, αφήνοντας το σημάδι του σε μακρινές ακτές. Η επίδραση αυτής της καταστροφής αντιχύσε σε όλο τον αρχαίο κόσμο, επηρεάζοντας την τέχνη, τη μυθολογία, ακόμη και την πορεία των πολιτισμών. Η μινωική έκρηξη χρησιμεύει ως μια ανατριχιαστική υπενθύμηση του καταστροφικού δυναμικού των ηφαιστείων, ακόμη και εκείνων που φαίνονται αδρανοί για αιώνες.
Σήμερα, τα απομεινάρια αυτής της αρχαίας καταστροφής συνεχίζουν να μαγεύουν και να εντυπωσιάζουν. Επισκέπτες από όλο τον κόσμο σειραίουν στη Σαντορίνη για να θαυμάσουν το δραματικό τοπίο της. Μια απόδειξη των εμπνευσμένων και μερικές φορές καταστροφικών δυνάμεων που έχουν διαμορφώσει τον πλανήτη μας. Τα πρόσφατα γεγονότα στη Σαντορίνη υπογραμμίζουν τη σημασία της ετοιμότητας. Ενώ η τρέχουσα ηφαιστειακή και σεισμική δραστηριότητα δεν σηματοδοτεί απαραίτητα μια επικείμενη καταστροφή, χρησιμεύει ως μια έγκαιρη υπενθύμηση της ανάγκης για επαγρύπνηση. Η συνεχής παρακολούθηση του ηφαιστείου και των γύρω περιοχών είναι ζωτικής σημασίας. Οι επιστήμονες βασίζονται σε ένα δίκτυο οργάνων για να παρακολουθούν τις αλλαγές στη συμπεριφορά του ηφαιστείου, παρέχοντας πολύτιμα δεδομένα για την αξιολόγηση του κινδύνου μελλοντικών εκρήξεων. Εξίσου σημαντική είναι η ευαισθητοποίηση του κοινού. Η εκπαίδευση των κατοίκων και των επισκεπτών σχετικά με τους πιθανούς κινδύνους και τα μέτρα ασφαλείας είναι απαραίτητη για το μετριασμό των κινδύνων που συνδέονται με τη ζωή σε μια σεισμικά και ηφαιστειακά ενεργή περιοχή. Η πρόσφατη άσκηση ετοιμότητας για ηφαιστειακή έκρηξη, η Ηφαίστεια 2024, που πραγματοποιήθηκε τον Σεπτέμβριο του 2024, απέδειξε τη δέσμευση της τοπικής κοινότητας για ετοιμότητα. Αυτή η εκδήλωση, με μια εντυπωσιακή επίδειξη πυροτεχνημάτων, χρησίμευσε τόσο ως υπενθύμηση της πύρινης φύσης της Σαντορίνης, όσο και ως ευκαιρία για να δοκιμαστούν τα πρωτόκολλα αντιμετώπισης έκτακτης ανάγκης. Μαθαίνοντας από το παρελθόν, ενημερώνοντας για το παρόν και προετοιμάζοντας για το μέλλον, μπορούμε να συνυπάρξουμε με τις εμπνευσμένες αλλά και ενδεχομένως καταστροφικές δυνάμεις που διαμορφώνουν τον πλανήτη μας. Η ιστορία της Σαντορίνης, ένας μαγευτικός συνδυασμός ομορφιάς και δύναμης, χρησιμεύει ως συνθήκη ότι ζω έναν δυναμικό πλανήτη, όπου ο σεβασμός για τη φύση είναι πρωταρχικής σημασίας. Καθώς σκεφτόμαστε το μέλλον της Σαντορίνης, η πιθανότητα μιας ηφαιστειακής έκρηξης είναι πάντα παρούσα. Τι θα γινόταν αν η φλογερή καρδιά του νησιού ξυπνούσε ξανά? Οι επιστήμονες έχουν περιγράψει διάφορα πιθανά σενάρια, καθένα με τις δικές του συνέπειες. Στην καλύτερη περίπτωση, μια μικρή έκρηξη θα μπορούσε να προκαλέσει τοπικές ροές λάβας και σύννεφα τέφρας, προκαλώντας προσωρινές διαταραχές, αλλά γλιτώνοντας το νησί από μεγάλη καταστροφή. Οι εκενώσεις θα ήταν γρήγορες και η ανθεκτική κοινότητα θα ξαναχτιζόταν σύντομα. Ωστόσο, σε ένα πιο σοβαρό σενάριο, μια σημαντική έκρηξη θα μπορούσε να στείλει πυροκλαστικές ροές να κατεβαίνουν τις πλαγιές της καλντέρας, κατακλείζοντας τα πάντα στο πέρασμά τους. Ο αντίκτυπος θα ήταν καταστροφικός, όχι μόνο για τη Σαντορίνη, αλλά και για τα γύρω νησιά και τις παράκτιες περιοχές. Η τέφρα θα μπορούσε να επεκταθεί για εκατοντάδες χιλιόμετρα, διακόπτοντας τις αεροπορικές μετακινήσεις και επηρεάζοντας τη γεωργία και την ίδρυυση. Τα ιστορικά προηγούμενα μας δίνουν μια σοβαρή εικόνα. Η μινωική έκρηξη, ένα από τα μεγαλύτερα ηφαιστειακά γεγονότα στην καταγεγραμμένη ιστορία, χρησιμεύει ως μια έντονη υπενθύμηση της πυθιακτεταμένη καταστροφή. Αυτός ο αρχαίος κατακλυσμός αναμόρφωσε το νησί, εξαφάνισε οικισμούς και έστειλε κρουστικά κύματα σε όλο τον αρχαίο κόσμο. Σήμερα, τα προηγμένα συστήματα παρακολούθησης και πρωτόκολλα έκτακτης ανάγκης παρέχουν ένα μέτρο σιγουριάς. Ωστόσο, το φλογερό παρελθόν του νησιού και η διαρκής απειλή μελλοντικών εκρήξεων μας υπενθυμίζουν την απρόβλεπτη δύναμη της φύσης. Καθώς η Σαντορίνη συνεχίζει να μαγεύει με την ομορφιά της, πρέπει να παραμείνουμε σε εγρήγορση και να σεβόμαστε τις δυνάμεις που βρίσκονται από κάτω. Η κατανόηση της συμπεριφοράς του ηφαιστείου, σε συνδυασμό με την ετοιμότητα και την ανθεκτικότητα, θα είναι το κλειδί για την ασφάλεια και την επιβίωση αυτού του εμβληματικού νησιού και των κατοίκων του. Μπροστά στην αβεβαιότητα, ένα πράγμα είναι ξεκάθαρο. Η ιστορία της Σαντορίνης δεν έχει τελειώσει και το μέλλον της θα διαμορφωθεί τόσο από την εντυπωσιακή ομορφιά, όσο και από την τρομερή δύναμη της ηφαιστειακής καρδιάς της.